Καλό τριήμερο! Αυτό το φτιάξαμε χθες. Ευχαριστούμε που καλέσατε, αλλά σοβαρά τώρα. Παρασκευή τριημέρου. Σε ποια χώρα ζείτε? Το κατάστημα θα παραμείνει κλειστό με ένα είδη παραλία. Τους έχω παραγγείλει τσίπουρα. Εξυπηρέτηση Pointer. Είμαι η Χριστίνα. Πώς μπορώ να Καλησπέρα. βοηθήσω? Δεν έχω κανένα πρόβλημα με το site και ξέρω ότι δεν είναι δουλειά σας, αλλά έχω πρόβλημα με τη βρύση. Έχουν φύγει όλοι, με έχουν αφήσει μόνη μου, δεν μπορώ να βρω κανέναν και δεν ξέρω τι να κάνω γιατί πρέπει να φύγω! Μήπως μπορείτε να βοηθήσετε? Αν δεν έχει να κάνει με το site, δεν νομίζω πως μπορώ, αλλά εγώ θα έκλεινα την παροχή και θα έφευγα. Ευχαριστώ. Pointer. Εκεί όταν μας χρειάζεσαι.